Παίζει. Ελάτε να φάμε, παιδιά. Ας φάμε. Ρε παιδιά, προσοχή. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Μπορεί να χάνεσαι στη δική του αγκαλιά. Μπορεί να λιώνεις και με τα δικά του τα φιλιά. Μπορεί να νιώθεις όπως τότε ασφαλής μαζί του. Μα σε ρωτάω, αυτός μπορεί να δώσει τη ζωή του. Δεν ταιριάζεται σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Κι ας τις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Ξέρεις μάτια μου που μένω κι όσο πίνεσαι θα περιμένω. Από αντίδραση το ξέρω, το έκανες κι αυτό. Αμήν. Ο Παντελής μας πει. Ναι, Παναγία. Το φαΐ μας να είναι ζεστό από το Παντελή τη δύναμη που την αγώνει στο φαΐ. Φάτε τώρα μου. Ας φάμε, μαδερφάκες!